Χαίρετε. Είμαι ο Βασίλης ο Γιαννακόπουλος, υπεύθυνος marketing και κοινωνικού αντικτύπου της Sci-Fi, Science for You, και είμαστε εδώ σήμερα για να συζητήσουμε το πώς μπορούμε να αξιολογήσουμε μία ιδέα που μπορεί να έχουμε. Θα το συζητήσουμε αυτό στο πλαίσιο της σειράς παρουσιάσεων που κάνουμε και αφορούν την καινοτομία και τη μεταφορά τεχνολογίας. Ξέρετε, στη Sci-Fi έχουμε συζητήσει πολλές φορές με πάρα πολλούς ανθρώπους από διαφορετικούς χώρους για τις ιδέες τους. Άλλες είναι εξαιρετικές, άλλες είναι λιγότερο καλές. Είναι όμως πολύ βασικό να ξέρουμε πώς μπορούμε να αξιολογήσουμε εμείς την ιδέα μας και ποια είναι τα βήματα που μπορούμε να κάνουμε. Ακόμα και σήμερα δεν πάβει να με εκπλήσει, για παράδειγμα, πόσοι έχουν μια ιδέα και εστιάζονται στο πώς θα την υλοποιήσουν και ξεχνούν πολύ σημαντικά βήματα, όπως, ας πούμε, το να μιλήσεις με τον τελικό σου χρήστη, με τον άνθρωπο που θέλεις να χρησιμοποιήσει την ιδέα σου. Θα χαρώ να ακούσω feedback σας για αυτά που θα συζητήσουμε σήμερα στα στοιχεία που βλέπετε στην κάρτα ή να επικοινωνήσετε μαζί μας στο sci-fi.org και να συζητήσουμε τη δική σας ιδέα. Να πάρουμε όμως λίγο τα πράγματα από την αρχή. Τι είναι στην πραγματικότητα μια καλή ιδέα, για να μπορέσουμε να φτάσουμε στο συμπέρασμα και να πούμε ότι η ιδέα μας είναι καλή ή όχι. Μια καλή ιδέα είναι κάτι που οι άνθρωποι, οι τελικοί σου χρήστες, θέλουν πραγματικά να χρησιμοποιήσουν. Θέλουν πραγματικά να εφαρμόσουν, θέλουν να το κάνουν. Και αυτό το really want, που είναι με bold εδώ στην διαφάνεια, είναι πολύ σημαντικό. Δεν θέλουμε να ακούσουμε αντιδράσεις του τύπου «Α, ωραία θα ήταν». Ξέρετε πόσοι άνθρωποι έχουν πληρώσει, πόσες εταιρείες έχουν επενδύσει σε πληροφοριακά συστήματα, για παράδειγμα, για να κάνουν πιο αποδοτική τη δουλειά τους. Και τελικά οι χρήστες λένε ότι «Βρε παιδιά, τόσο καιρό με Excel το έκανα τη δουλειά μου, μπορεί να με παιδεύει, αλλά έτσι έχω συνηθίσει». Και στην πραγματικότητα αυτές οι επενδύσεις είναι πεταμένα λεφτά. Πρέπει λοιπόν οι τελικοί σου χρήστες πραγματικά να θέλουν να αξιοποιήσουν την ιδέα σου. Το δεύτερο κομμάτι είναι να μπορείς να βρεις υποστήριξη για την ιδέα σου. Ανθρώπους, πόρους, χρήματα, έτσι. Το τρίτο είναι να μπορεί να υλοποιηθεί στο εγγύς μέλλον. Θα δούμε και αργότερα σε άλλες παρουσιάσεις ότι αυτό ίσως να σημαίνει ότι πρέπει να σπάσεις την ιδέα σου σε επιμέρους κομμάτια ώστε να μπορούν να είναι υλοποιήσιμα και βήμα-βήμα να φτάσεις εκεί που θα ήθελες. Αλλά περιλαμβάνει και κάτι άλλο εδώ αυτό το κομμάτι, ότι υπάρχει τεχνολογία, υπάρχουν οι πόροι να μπορέσεις να υλοποιήσεις κάτι που έχεις στο μυαλό σου. Και το τελευταίο κομμάτι είναι να θες πραγματικά ο ίδιος να εμπλακείς στην υλοποίηση της ιδέας σου. Έτσι, γιατί αυτό θα χρειαστεί κόπο, θα χρειαστεί προσπάθεια, θα χρειαστεί να βάλεις την ενέργειά σου μέσα. Αυτό είναι λοιπόν μια καλή ιδέα. Οι άνθρωποι θέλουν να τη χρησιμοποιήσουν, μπορείς να βρεις υποστήριξη, μπορεί να υλοποιηθεί στο εγγύς μέλλον και θες ο ίδιος να ασχοληθείς με αυτό. Τώρα που τα ξεκαθαρίσαμε αυτό, να ξεκαθαρίσουμε κάτι άλλο, ότι μια ιδέα δεν έχει καμία αξία χωρίς δράση. Έτσι. Πολλοί άνθρωποι έχουν ιδέες και δεν κάνουν κάτι γι' αυτό, άρα είναι πολύ βασικό να ξέρετε γιατί θέλετε να το ξεκινήσετε. Πώς λοιπόν, ας πούμε ότι έχουμε μια ιδέα, πώς μπορούμε να την αξιολογήσουμε από νωρίς? Το πρώτο βήμα είναι να μάθουμε, να κάνουμε το homework, το δικό μας. Μπορούμε να πείσουμε τον εαυτό μας ότι πραγματικά αυτό είναι μια καλή ιδέα? Θέλει λίγο ψάξιμο εδώ. Αρκετό. Το δεύτερο είναι η διαδικασία συνδημιουργίας, του co-creation. Πρέπει να δουλέψουμε με τους ανθρώπους που ξέρουν το πρόβλημα. Το τρίτο είναι να κάνουμε τα σχέδιά μας. Ένα σαφές σχέδιο, βήμα-βήμα, πώς θα φτάσουμε εκεί που θέλουμε. Και το τέταρτο, να κάνουμε ένα prototype, μια πρώτη υλοποίηση της ιδέας που θα θέλαμε και να τη δώσουμε για αξιολόγηση. Κάθε ένα από αυτά τα βήματα μας φέρνει πιο κοντά στην απάντηση για το πόσο καλή είναι η ιδέα μας. Στο τέλος του τετάρτου σταδίου είμαστε σχεδόν σίγουροι για το κατά πόσο είναι μια καλή ιδέα ή όχι. Να τα δούμε λίγο ένα-ένα. Ωραία. Το πρώτο πράγμα είναι το μάθε. Μπορώ να πείσω στον εαυτό μου ότι πραγματικά είναι καλή ιδέα? Εδώ θέλει ψάξιμο. Ποια ανάγκη ικανοποιεί η ιδέα μου? Τι πρόβλημα πάει να λύσει? Πρέπει να μου είναι πολύ ξεκάθαρο αυτό. Το δεύτερο είναι ποιος κερδίζει από τη λύση που προτείνω, σε ποιον απευθύνομαι. Πρέπει να ξέρω σε ποιον πάω να το πουλήσω, ποιος θα ωφεληθεί.
Το τρίτο κομμάτι είναι ο ανταγωνισμός. Υπάρχουν μήπως άλλες λύσεις για το πρόβλημα που πάω να λύσω? Ακόμα και αν υπάρχουν, κοιτάξτε να δείτε, εδώ ακόμα και αν υπάρχουν λύσεις, δεν σημαίνει ότι η ιδέα μου δεν είναι καλή. Μπορεί ο τρόπος με τον οποίο πάω να λύσω το πρόβλημα να είναι καλύτερος, να έχω κάποια συγκριτικά πλεονεκτήματα. Ή μπορεί από την άλλη να υπάρχει η λύση που ήδη έχω στο μυαλό μου γιατί την έχει υλοποιήσει κάποιος άλλος. Και ίσως να μην είναι τόσο υποσχόμενο το να προχωρήσω. Τι χρειάζεται για να υλοποιήσω τη λύση μου? Θέλω ένα πρώτο σχέδιο, ένα πρώτο απλό σχέδιο για το να προχωρήσω. Και πολύ βασικό, εγώ γιατί θέλω να εμπλακώ στην υλοποίηση αυτής της λύσης, γιατί θέλω να το κάνω, ποιο είναι το κίνητρό μου. Έτσι. Αυτά είναι τα 5 βασικά ερωτήματα που πρέπει να απαντήσουμε σε πρώτη φάση. Η δεύτερη φάση είναι της από κοινού υλοποίησης, το co-creation. Εδώ πρέπει να δουλέψουμε με τους ανθρώπους που ξέρουν το πρόβλημα, με τους ανθρώπους που είναι οι τελικοί χρήστες, με τους ανθρώπους που ξέρουν πάρα πολύ καλά την αγορά στην οποία απευθυνόμαστε ή το χώρο στον οποίο απευθυνόμαστε. Εδώ λοιπόν πρέπει να συζητήσουμε, να τους βρούμε και να συζητήσουμε τι πραγματικά θέλουν, να τους ακούσουμε, να ρωτήσουμε τις σωστές ερωτήσεις και να τους καταλάβουμε. Η συζήτηση, η από κοινού αναζήτηση είναι πάρα πολύ βασική σε αυτό το στάδιο. Εδώ λοιπόν μπορούμε να σχεδιάσουμε από κοινού τη λύση που θα τους βοηθήσει. Και ας μην εκπλαγούμε αν η λύση η οποία σχεδιάζουμε μαζί τους μπορεί να διαφέρει από την ιδέα που αρχικά είχαμε εμείς. Δεν πάμε να περιχαρακώσουμε την ιδέα μας, πάμε να δημιουργήσουμε μια πετυχημένη ιδέα. Έτσι. Και για να την περιγράψουμε, πρέπει να την περιγράψουμε με σαφήνεια. Δηλαδή, τι χαρακτηριστικά έχει αυτή η ιδέα, τι συγκεκριμένα πρέπει να κάνει. Στην πληροφορική αυτά λέγονται user stories. Η εφαρμογή, ας πούμε, που θα φτιάξω πρέπει να κάνει 1, 2, 3, 4 πράγματα. Έτσι. Πολύ ξεκάθαρα. Όταν λοιπόν έχουμε κάνει αυτά τα βήματα, πάμε στο πλάνο μας. Πρέπει να κάνουμε ένα σχέδιο ενεργειών. Ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε για να δούμε έχουμε ό,τι χρειαζόμαστε για να το υλοποιήσουμε. Πρέπει λοιπόν να περιγράψουμε τι πόρους χρειαζόμαστε και τι υποστήριξη μπορούμε να βρούμε. Όσον αφορά τους πόρους, σημαίνει ποιους χρειαζόμαστε για να φτιάξουμε τη λύση. Μάλλον χρειαζόμαστε μια ομάδα. Τι ανθρώπους, τι δεξιότητες, τι αξίες πρέπει να έχουν, τι expertise πρέπει να έχουν. Πρέπει λοιπόν να σχεδιάσουμε την ομάδα μας και το δίκτυο υποστήριξής μας. Και τι θα συζητήσουμε για τα δίκτυα υποστήριξης σε άλλες παρουσιάσεις, γιατί είναι πολύ σημαντικά. Και τι άλλες πηγές, τι άλλους πόρους χρειαζόμαστε. Χρήματα, πρόσβαση σε δίκτυα κτλ. Και το δεύτερο κομμάτι είναι η υποστήριξη. Ποιος πρέπει να μπορεί να μας υποστηρίξει για να πετύχει η ιδέα μας και γιατί είναι σημαντική η υποστήριξή του. Και πώς μπορούμε να πείσουμε δυνητικούς συνεργάτες να μας υποστηρίξουν. Έτσι, αυτά πρέπει να είναι σαφώς καταγεγραμμένα. Ωραία, κάναμε και το πλάνο μας. Το επόμενο βήμα που θα μας φέρει πιο κοντά στην απάντηση του πόσο καλή είναι η ιδέα μας είναι να φτιάξουμε ένα πρωτότυπο. Όπως το αεροπλανάκι που έχουν κάνει εκεί οι αδελφοί Wright. Έτσι. Δεν ήταν φυσικά η πρώτη τους. Όσοι σχεδίασαν αεροπλάνα δεν ήταν επιτυχημένοι από την αρχή. Πρέπει λοιπόν να φτιάξουμε ένα πρωτότυπο με τη βασική λειτουργικότητα. Μπορείτε να ακούσετε αυτό ως MVP, Minimum Viable Product, ένα προϊόν που έχει τα βασικά χαρακτηριστικά που θα θέλαμε να έχει στο τέλος. Να το δώσουμε πίσω στους τελικούς χρήστες και να πάρουμε feedback. Δηλαδή, πώς σας φαίνεται αυτό, τι πλεονεκτήματα έχει, τι δουλεύει, τι δεν δουλεύει, για να ξέρουμε πώς θα προχωρήσουμε. Και παίρνοντας αυτά τα αποτελέσματα, μπορούμε να επικαιροποιήσουμε το σχέδιό μας με βάση τα όσα μάθαμε. Άρα, κάνοντας αυτά τις 4 βήματα, τι μάθαμε? Μάθαμε αν οι άνθρωποι, οι τελικοί μας χρήστες, το θέλουν. Γιατί? Γιατί το σχεδιάσαμε από κοινού με τους τελικούς χρήστες. Γιατί πήραμε feedback στην τελευταία φάση για το πρωτότυπό μας. Ξέρουμε λοιπόν αν το θέλουν και πόσο το θέλουν. Το δεύτερο που μάθαμε είναι αν μπορεί να εφαρμοστεί. Γιατί ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε, τα χαρακτηριστικά τους. Γιατί φτιάξαμε ένα πρωτότυπο και είδαμε τι είναι εύκολο και τι είναι δύσκολο. Και έτσι έχουμε μάθει και τα επόμενα βήματά μας. Και είμαστε σε πολύ καλύτερο επίπεδο από ό,τι ήμασταν στην αρχή, όταν ήταν απλά μια ιδέα στο κεφάλι μας. Ξέρουμε αν μπορούμε να βρούμε υποστήριξη, γιατί έχουμε κάνει το πλάνο μας, ξέρουμε ακριβώς τι ψάχνουμε,
Έχουμε βρει τους πρώτους μας συμμάχους, άρα ξέρουμε τι κομμάτι υποστήριξης έχουμε βρει και έχουμε και ένα ξεκάθαρο σχέδιο για να βρούμε υποστήριξη. Και το τέταρτο πράγμα που μάθαμε είναι αν πραγματικά εμείς οι ίδιοι θέλουμε να ασχοληθούμε. Έχουμε φτάσει μέχρι αυτή τη φάση, έφτασες και στο τέταρτο στάδιο, έχεις δουλέψει πάνω σε αυτό, ξέρεις ότι σε ενδιαφέρει και ξέρεις τι θα απαιτηθεί από εδώ και πέρα. Άρα μπορείς να αξιολογήσεις πολύ καλύτερα αν θες να ασχοληθείς ή όχι. Τώρα, μετά από αυτά τα 4 βήματα, μπορούμε να βρούμε υποστήριξη, οικονομική υποστήριξη, για να το υλοποιήσουμε. Και τώρα έχουμε μια πολύ, πολύ καλή βάση για επιτυχία. Είναι η σειρά μας τώρα να ξεκινήσουμε, να ξεκινήσει το ταξίδι μας. Είναι η σειρά σας τώρα να ξεκινήσει το ταξίδι σας. Είναι η πρώτη μέρα σε αυτό το ταξίδι. Εύχομαι καλή επιτυχία. Θα χαρώ να έχω το feedback το δικό σας. Καλή δύναμη, καλή αρχή.